Στο προηγούμενο επεισόδιο από άκρη σε άκρη ξεκίνησα να κατευθύνομαι προς τη βόρεια μεριά της Ελλάδας. Στο δρόμο μου συνάντησα ένα αεροπλάνο πάνω σε ένα κτίριο. Καθώς πήγαινα προς τα σύνορα, αποφάσισα τελικά να μείνω στη λίμνη Κερκίνη και εκεί έπλυνα το βαν, έκανα μπάνιο και γέμισα τον ντεπόζιτο νερού. Την επόμενη ημέρα, αφού πέρασα πρώτα από το μεγαλύτερο οχυρό της γραμμής, το οχυρό Ρούπελ, το οποίο πλέον είναι μουσείο, πήρα ένα δύσκολο χωματόδρομο για να βγω σε ένα πιο ερημικό οχυρό δίπλα στα σύνορα Ελλάδας-Βουλγαρίας. Όμως τα πράγματα έγιναν αρκετά δύσκολα και αγχωτικά όταν το αυτοκίνητο άρχισε να φαίνεται πως έχει κάποιο πρόβλημα και εγώ ήμουν στη μέση του πουθενά. Αφού οπισθοχώρησα, βγήκα πάλι στο δρόμο και προσπάθησα να βρω τι φταίει ώστε να μην τελειώσει έτσι άδοξα αυτό το ταξίδι. Μετά από λίγο φαινόταν πως μάλλον πλέον όλα ήταν καλά και έτσι συνέχισα το δρόμο μου για τη βορειοανατολική μεριά της χώρας που θέλω να εξερευνήσω τώρα. Ήρθα στις Σέρρες για να πάρω μια μπουγάτσα, αλλά τελικά μπουγάτσα δεν πήρα. Πήρα κάποιες προμήθειες από ένα σούπερ μάρκετ, κάποια λίγα πράγματα που χρειαζόμουν και πήρα και ένα κρύο καφέ για το δρόμο, γιατί έχω μία ώρα ακόμα για να φτάσω στην Καβάλα, στην οποία Καβάλα θέλω να γεμίσω κάψιμο και να πάρω κάτι να φάω. Έχω στο μυαλό μου τι θα πάρω να φάω, θα δείτε. Και μετά πρέπει να βρω μέρος για να μείνω σήμερα με σκοπό αύριο να ανέβω να εξερευνήσω τα Πομακοχώρια. Τα Πομακοχώρια είναι κάποια χωριά από ό,τι φαίνεται, από το όνομά τους, τα οποία απλά τα έχω ακουστά, δεν έχω πάει ποτέ προς εκεί και δεν ξέρω πολλά πράγματα για αυτά. Θα τα μάθουμε μαζί στην πορεία. Μετά από τόσες ώρες μέσα σε χωριά, βασικά όχι μόνο ώρες, μέρες, μέσα σε χωριά, σε δρόμους που δεν συναντούσα σχεδόν κανένα αυτοκίνητο, μόλις επέστρεψα στον πολιτισμό, μόλις μπήκα στην Καβάλα, δεν μπορώ να πω ότι ενθουσιάζομαι, όμως πρέπει να βάλω κάψιμο και πρέπει να πάρω να φάω και μετά να βρω μέρος να μείνω. Πάει προς βράδυ κιόλας και δεν έχω ιδέα που θα πάω να μείνω. Έχω κάτι στο νου μου, αλλά δεν είναι και δίπλα. Μετά από κάποια ώρα μέσα στην κίνηση του κέντρου της Καβάλας, τελικά βρήκα πρατήριο για να γεμίσω καύσιμο το βαν και στη συνέχεια πήγα κατευθείαν στο Σπύρο. Ο Σπύρος είναι ένα γυράδικο το οποίο ψήνει το γύρο στα κάρβουνα όπως παλιά και πάντα προτιμώ μαγαζιά που έχουν το κάτι διαφορετικό. Εκεί γνώρισα τον Μίλτο, ο οποίος μου είπε ότι βλέπει τα βίντεό μου μαζί με τα παιδιά του και με αυτή την ευκαιρία θέλω να πω και ένα ευχαριστώ σε όλους όσους βλέπετε τα βίντεό μου και με στηρίζετε με οποιονδήποτε τρόπο και να ξέρετε ότι το εκτιμώ. Κάπου εκεί όμως είχε νυχτώσει για τα καλά και εγώ ήμουν ακόμη στο δρόμο και οδηγούσα ψάχνοντας ένα μέρος για να μείνω το βράδυ. Βρίσκομαι στην παραλία Γαλάνης. Έφτασα αργά το βράδυ χθες. Το βράδυ είχε αρκετή κίνηση εδώ στο πάρκινγκ. Μου έκανε εντύπωση, αυτοκίνητα ερχόντουσαν, αυτοκίνητα έφευγαν, αλλά τη νύχτα ήταν πολύ ήσυχα από ένα σημείο και μετά. Αν και δεν είμαστε σε υψόμετρο, έχει κρύο αέρα, γιατί είμαστε δίπλα στο ποτάμι και εδώ ο ήλιος δεν μπορεί να μπει εύκολα να φωτίσει. Από πού θα βγει ο ήλιος για να δω? Ο ήλιος έχει βγει από εκεί, οπότε μέχρι να γυρίσει από εκεί θα έχω σκιά εδώ πέρα και είναι μια χαρά για να ετοιμαστώ και μετά κάποια στιγμή να ξεκινήσω. Για μέσα στη νύχτα που έψαχνα μέρος, νομίζω ήταν καλή λύση, γιατί είμαι και λίγο έξω από την Ξάνθη και αν και το μέρος την ημέρα πρέπει γενικά να έχει πολύ φασαρία, γιατί ο κόσμος πρέπει να έρχεται εδώ πέρα για το ποτάμι. Το θετικό είναι ότι είδα ότι έχει τουαλέτες. Βασικά δεν το είδα, αλλά έβλεπα κόσμο να πάει και να έρχεται εκεί και λέω γιατί πάνε εκεί. Από εκεί που έχω αφήσει το βαν, οι τουαλέτες είναι εδώ. Δεν είναι πολύ μακριά, αλλά δεν τις προσέχεις κιόλας άμα πας μέσα στο πάρκινγκ, γιατί είναι μπροστά. Έχει και βρύση, αν θέλω να γεμίσω νερό. Αχ, τι ωραία είναι αυτή η πρωινή δροσιά. Οι τουαλέτες είναι δημοτικές, καθαρίζονται από εθελοντές. Παρακαλούμε την προσοχή σας. Μου αρέσει που είναι ξύλινη κατασκευή και ταιριάζει με το περιβάλλον και δεν είναι κάτι που να κλωτσάει εδώ για το μέρος. Μπορώ να πω ότι κοιμήθηκα πολύ καλά πάντως και είχε και πολύ καλή θερμοκρασία. Για να μπορέσω να κοιμηθώ, κάνω λίγο το κάθισμα πιο μπροστά και την πλάτη. Κι αλλιώς χωράω, αλλά όχι να απλωθώ. Έχω φτιάξει και αυτές τις σίτες με μαγνητάκια και μπορώ να ανοίγω όσο θέλω το παράθυρο, να βάζει αέρα. Το ίδιο και
και από εδώ, γιατί δεν θέλω κουνούπια μέσα στο βάνο όταν κοιμάμαι. Έχω σίτα και για την πίσω μεριά, αν είναι να αφήσω τελείως ανοιχτά από πίσω, αλλά επειδή συνήθως κλείνω, δεν τη βάζω. Αισθάνομαι ότι εδώ μετά από κάποια ώρα θα γεμίσει αυτοκίνητα. Η ώρα είναι ακριβώς 8 τώρα, εγώ ξύπνησα κάπου στις 7.30. Χθες σταμάτησα και στο σούπερ μάρκετ και πήρα κάποια πράγματα, αλλά ούτε που τα τακτοποίησα. Σουρεκάκι για μια στιγμή πείνας κατά την ώρα της οδήγησης. Πήρα 2 τέτοια. Συνήθως έβρισκα τη μεγάλη συσκευασία, δεν ήξερα ότι έχουν βγάλει και μικρά, τα οποία βολεύουν. Ανοίγεις ένα, το καταναλώνεις και δεν ανησυχείς για το αν θα χαλάσει και πότε θα πιείς το υπόλοιπο. Ένα φιαλάκι για να γεμίζω το γκαζάκι μου και έχω και άλλη μια σακούλα εδώ, οδοντόβουρτσα, φρυγανιές, ελληνικό καφέ και εδώ μέσα είχε αυτά τα αγκουράκια και εδώ και λίγα ντοματάκια για κάποια σαλάτα. Πρέπει να μπει μια τάξη εδώ όμως. Τις φρυγανιές πάντα τις βάζω σε μπολ, το οποίο κλείνει και έτσι δεν χαλάνε με τον καιρό να μπαγιατεύουν. Αν και χθες ήταν κουραστική μέρα, έφαγα καλά, κοιμήθηκα καλά, έκανα και ένα ντουζ πριν τον ύπνο και τώρα αισθάνομαι ότι έχω πολλή ενέργεια. Πολλή ενέργεια. Οπότε θα ετοιμαστώ, θα φάω ένα καλό πρωινό και θα κάνω ένα καφέ για το δρόμο και θα φύγω για Ξάνθη και Πομακοχώρια. Που αν έχω καταλάβει καλά δεν είμαι και πολύ μακριά, είμαι κάπου στα 15 χιλιόμετρα από την Ξάνθη και θεωρώ και σχετικά κοντά στα Πομακοχώρια. Ώρα για το πρωινό μου, η μπανάνα έχει παραοριμάσει αλλά δεν έχει πάθει κάτι. Όπως πολλοί νομίζουν ότι επειδή μαυρίζει από έξω χαλάει κιόλας. Μπανάνα, ξηρούς καρπούς. Αυτό είναι γκρανόλα με κόκκινα μούρα και έχει κάποια ολόκληρα μέσα. Και το γάλα βρώμης με μπέρις και κακάο. Ο αέρας που φυσάει είναι κρύος, γι' αυτό θα κλείσω και θα απολαύσω το πρωινό μου όπως πρέπει. Και για τελείωμα, αλλά και ενέργεια, θα βάλω και λίγο μέλι. Παραλία Γαλάνη. Δεν ξέρω από πού προέρχεται το όνομα. Ξέρω ότι εγώ στην αρχή νόμιζα ότι λέγεται Παραλία Γαλανή. Όπως και να έχει, είναι μια παραλία στον Έστο ποταμό. Δεν είχα ξαναέρθει στον Έστο και σε άλλη περίπτωση θα έκανα μπάνιο. Αλλά τώρα είχε αρκετό κρύο και δεν θέλω να κάνω αυτό το σοκ στον εαυτό μου. Λέω καλύτερα να κάνω ζεστό μπάνιο σήμερα. Κάνω και ένα καφέ για το δρόμο και είμαι έτοιμος να ξεκινήσω για τα Πομακοχώρια, τα οποία ανυπομονώ να τα εξερευνήσω και να πάω να δω πώς είναι. Όμως ένα ελληνικό καφέ για την πρωινή οδήγηση τον χρειάζομαι παρέα. Πριν φύγω όμως υπάρχει και κάτι ακόμα που θέλω να κάνω. Χθες έφτασα βράδυ και καθώς σταμάτησα για να δω που θα παρκάρω, παρατήρησα ότι το ένα από τα 2 φώτα μου δεν φώτιζε. Πρέπει να δω πρώτα ποιο είναι όμως. Και είναι αυτό εδώ, για το οποίο ελπίζω να έχω λάμπα. Έχω μία η οποία δεν ξέρω άμα είναι σαν αυτή που θέλω. Για να δούμε. Και όμως άναψε. Το πρόβλημα είναι ότι κάπου δεν έκανε καλή επαφή. Και το είχα καταλάβει χθες στο δρόμο ότι δεν έβλεπα καλά, αλλά λέω θα είναι από την κούραση. Και τελικά δεν φώτιζε η μία λάμπα. Με την ευκαιρία όμως θα τη βγάλω. Μπράβο Μάριε. Πού έπεσε τώρα? Μου έφυγε η λάμπα κάτω. Τώρα μου φαίνεται ότι υπάρχει ένας τρόπος. Νάτι. Μετά από τα χτυπήματα που έκανα στην ποδιά, εμφανίστηκε η λάμπα και είναι εκεί κάτω, αχνοφαίνεται. Για να δω πώς θα φτάσω εκεί κάτω όμως. Νάτι. Και όλο αυτό για να δω απλά τι λάμπα φοράει για να πάρω να έχω κανένα 2 αν χρειαστούν. Ή τα 7 φοράει. Ας τη βάλουμε πάλι πίσω. Μια χαρά. Άναψε. Και αφού άναψε, τώρα είμαι έτοιμος και μπορώ να φύγω. Δεν ξέρω γιατί όπου και αν πάω, έχω και ένα σκύλο μαζί. Το μέρος εδώ δίπλα από τον Έστω λέγεται Γαλάνη, γι' αυτό λέγεται Παραλία Γαλάνη εκεί. Λύθηκε το μυστήριο. Τώρα όμως φεύγω και πάω προς Ξάνθη, στην οποία δεν νομίζω πως θα σταματήσω, γιατί σήμερα πάω Πομακοχώρια. Σε ένα μέρος της Ελλάδας που δεν είναι και τόσο γνωστό θα έλεγα, όπως γενικά αυτή η μεριά της Ελλάδας δεν είναι τόσο γνωστή όσο η υπόλοιπα σημεία. Και τι καλύτερο για εμένα να πηγαίνω σε μέρη που και δεν έχουν πολύ κόσμο και δεν γνωρίζω για αυτά πολλά. Και έρχομαι για να τα γνωρίσω αλλά και να τα ζήσω. Οι ταμπέλες μου λένε ότι πάω προς Βουλγαρία, ξέρω ότι είναι πολύ κοντά στα σύνορα με Βουλγαρία, αλλά δεν έχω δει ούτε μια ταμπέλα να μου λέει κάτι για τα Πομακοχώρια. Αυτό που έχω δει σε ταμπέλα είναι το Εχινός.
Εχινός, νομίζω είναι το μεγαλύτερο πομακοχώρι. Κατά τα άλλα, δεν έχω δει κάποια άλλη ταμπέλα να μου λέει κάτι. Σχεδόν έχει ξεθοριάσει τελείως, αλλά γράφει επιτηρούμενη ζώνη. Δεν ξέρω τι εννοεί, αλλά μου κάνει τρομερή εντύπωση. Φαίνεται να είναι από παλιά, από μια άλλη εποχή. Όταν βρω χρόνο και σταματήσω κάπου θα το ψάξω για να ξέρω τι γίνεται. Τώρα όμως φτάνω στη Σμήνθη, στο πρώτο χωριό, στο πρώτο πομακοχώρι που πάω. Πάντως επιτηρούμενη ζώνη δεν μου ακούγεται και για κάτι καλό. Πολύ σύγχρονο χωριό θα έλεγα. Έχω ακούσει ότι εδώ έχει πολύ ωραία μπουγάτσα και αν έχει εδώ θα πάρω. Αν και έχω φάει πρωινό, ήθελα να πάρω να δοκιμάσω εδώ τη δική τους μπουγάτσα, μιας και δεν έφαγα χθες. Και προχωράω προς τα επόμενα πομακοχώρια. Παρατηρώ ότι οι γυναίκες φοράνε μαντίλες, αλλά κυρίως οι πιο μεγάλες ηλικίες. Οι πιο νεαρές κοπέλες δεν φοράνε μαντίλα. Και αυτό δείχνει πως γενικά η παράδοση σε όλους τους λαούς με τα χρόνια χάνεται. Και επίσης παρατήρησα εκεί που μπήκα να πάρω μπουγάτσα, μου μιλούσαν κανονικά ελληνικά, αλλά μεταξύ τους μιλούσαν μια άλλη γλώσσα, που νομίζω είναι τα πομάκικα. Κατά κάποιο τρόπο είναι σαν να έρχεσαι σε άλλη χώρα, οι ταμπέλες είναι και σε άλλη γλώσσα, ο κόσμος μιλάει και άλλη γλώσσα, φοράνε άλλα ρούχα, οι άντρες φοράνε φουστανέλες. Πάντως αυτό το πρώτο πομακοχώρι, η Σμήνθη, ήταν αρκετά εξυγχρονισμένο θα έλεγα. Ανυπομονώ να δω πώς θα είναι πιο μέσα. Έκανα τώρα μια παράκαμψη να δω και το χωριό Μίκη. Οι γυναίκες είναι όλες στα μπαλκόνια με παρόμοια ρούχα. Έχει ένα εξαθέσιο μειονοτικό σχολείο. Αυτές οι κοπέλες βγήκανε μέσα από το βουνό και πέρασαν απέναντι. Χρησιμοποιούν ακόμα παλιά μονοπάτια. Στους δρόμους αριστερά-δεξιά έχει πολλά καλυβάκια, θερμοκήπια. Φαίνεται ότι ο κόσμος ασχολείται ακόμα πολύ με τη γη εδώ. Κάτι που εμένα μου αρέσει. Και πριν πάω στον Εχινό, που είναι το πιο μεγάλο πομακοχώρι, που πρέπει να πάρω και νερό, γιατί δεν έχω πόσιμο νερό. Έχω γενικά νερό, αλλά δεν έχω πόσιμο. Δεν πρέπει να το ξεχάσω. Πάω στην Γλάφκη, σε άλλο ένα πομακοχώρι που είναι εδώ δίπλα. Δεν θα πάω σε όλα. Θα κάνω ένα πέρασμα από μερικά για να δω γενικά και αυτή τη μεριά της Ελλάδας και πώς ζει εδώ ο κόσμος, πώς είναι εδώ. Το νεκροταφείο τους έχει αντί για σταυρούς λουλούδια και μπροστά ο μιναρές. Και από αυτό που καταλαβαίνω είναι ότι ο κόσμος δεν επισκέπτεται πολύ συχνά εδώ αυτά τα μέρη, γιατί κάποιοι με κοιτάνε αρκετά περίεργα. Βέβαια, εγώ τώρα θα πάω στον Εχίνο. Πρώτα όμως, ας δοκιμάσω λίγο μπουγάτσα. Πεντανόστιμη. Όντως, το μεγαλύτερο χωριό από όσα έχω δει ως τώρα. Αυτό φαίνεται ότι είναι κάτι μεγάλο. Μάλλον, εδώ είναι το κέντρο για όλα τα χωριά. Το θέμα είναι ότι εγώ δεν ξέρω πού να πάω τώρα. Κάνω μια ερώτηση. Για να πάω πιο μέσα εδώ πέρα, δεν είμαι από εδώ, περαστικός είμαι. Πάω με το αυτοκίνητο ή παρκάρω έξω και πάω? Μη σας βάλω σε κόπο. Βρήκα έναν άνθρωπο πολύ ευγενικό, το ρώτησα πώς θα πάω πιο μέσα στο χωριό και μου λέει θα σε πάω εγώ. Μέσα από στενά. Εδώ πας τα καφενεία, καφετέρες από εδώ. Πας πάλι Αλεξάνδρεια, από πού είσαι? Από Λάρισα είμαι. Ωραία, εντάξει. Μετά πάλι από εδώ κατεβαίνω. Όχι, ευθεία πας και πάλι Αλεξάνδρεια. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Ο άνθρωπος με έφερε μέσα στα στενά, αλλιώς δεν ξέρω αν θα έβρισκα πώς να βγω εδώ. Συγγνώμη, από εδώ δεν πάει. Δεν βγαίνει από εκεί κάπου. Όχι. Εκεί να περιμένεις λίγο. Πες λίγο εκεί. Σε μονόδρομο με έφερε ο άνθρωπος. Έκανα όλο τον κύκλο και ξαναβγήκα κάτω. Και δεν υπήρχε για ένα σημείο εύκολο να σταματήσω. Και επειδή φοβήθηκα μην μπλέξω εκεί μέσα στους μονόδρομους και να εγκλωβιστώ, θα συνεχίσω το δρόμο μου για πιο βόρεια, για πιο πάνω, πιο κοντά στα σύνορα, σε κάποια άλλα απομακοχώρια, στα πιο απομακρυσμένα. Γιατί νομίζω έχει φτάσει και η ώρα να κάνω ένα ζεστό μπάνιο μετά από τόσες ημέρες στο δρόμο. Το πρόβλημα είναι ότι δεν έχω πάρει νερό. Ξέχασα να πάρω πόσιμο νερό. Ο δρόμος αυτός είναι επαρχιακή οδός Εχινού συνόρων. Πάμε για τα σύνορα, από ό,τι φαίνεται. 23 χιλιόμετρα για Βουλγαρία έλεγε η ταμπέλα, όμως εγώ δεν πάω Βουλγαρία. Εγώ πάω προς τις Τέρμες και τη Μέδουσα, σε κάποια από τα πιο απομακρυσμένα απομακοχώρια που είναι ακριβώς δίπλα στα σύνορα και έχουν και κάτι ιδιαίτερο εκεί. Έχω αρκετή ώρα που οδηγάω
και δεν έχω συναντήσει ούτε άνθρωπο, ούτε αυτοκίνητο. Το μόνο που συναντάω είναι βρύσες. Έχουν αρκετές βρύσες. Έφτασα στις Άνω Θέρμες, ο Μιναρές στη μέση, παλιό καρτοτηλέφωνο. Μικρός οικισμός, όμως βρήκα πάνω στο δρόμο μου μίνι μάρκετ και πήρα νερά. Αυτοί οι άνθρωποι εδώ ζουν απομακρυσμένοι από τον πολιτισμό πραγματικά. Είδα να υπάρχουν από μαγαζιά ένα μίνι μάρκετ και ένα μαγαζί που πουλάει φουστάνια, φορέματα. Και τώρα πάμε για τις Θέρμες. Αν με έχει ενθουσιάσει κάτι στα απομακροχώρια είναι ότι έχουν πάρα πολλά θερμοκήπια. Θέλω να πιστεύω ότι καλλιεργούν τα πάντα, αν και έχω ακούσει ότι εδώ καλλιεργούν κυρίως καπνό. Δεν ξέρω. Θεωρώ πως τα καλλιεργούν τα πάντα. Νερό έχουνε, ήλιο έχουν πάρα πολλές βρύσες στο δρόμο, πάρα πολλές βρύσες. Εδώ μπορούμε να δούμε που είμαστε και που είναι τα σύνορα. Από εκεί η ταμπέλα λέει ότι πάμε για Βουλγαρία. Εγώ όμως δεν πάω Βουλγαρία, θα οδηγήσω λίγο ακόμα ευθεία και φτάνω στον προορισμό μου. Και μπροστά μου βλέπω πάλι το Μιναρέ να ξεπροβάλλει, αυτό σημαίνει ότι φτάνουμε. Και όλο αυτό το κομμάτι εδώ στις Θέρμες είναι καινούριος δρόμος, καινούρια ασφαλτόστρωση, πολύ καλό αυτό. Λουτρά Θερμών λέει η ταμπέλα, ιαματικά λουτρά, στα οποία δεν έχω ιδέα πως πάω. Έχει και νοικιαζόμενα δωμάτια εδώ για να κάνει κάποιος λουτρά. Έχουν καινούριο γήπεδο, βλέπω εδώ 5x5, αλλά το γυμνάσιο είναι εγκαταλελειμμένο. Όταν έφτασα δεν είχε καθόλου κόσμο, αλλά με το που έφτασα εγώ έφτασαν και άλλα δύο αυτοκίνητα. Δεν πειράζει όμως, θα έχω και παρέα στο μπάνιο. Και τώρα είναι ώρα για χαλάρωση. Αυτή είναι η Ελλάδα. Μέχρι και στην άκρη των συνόρων κάτι μπορείς να ανακαλύψεις. Δεν είχα ιδέα ότι υπάρχουν λουτρά εδώ. Όλοι ξέρουμε τα λουτρά Πόζαρ, λουτρά Ιδιψού, και όμως υπάρχουν και εδώ λουτρά. Και ανυπομονώ να μπω, να κάνω ένα ζεστό μπάνιο μετά από τόσες ημέρες στο δρόμο. Κοίτα, αν θέλεις να μπεις, Εδώ μέσα δεν αντέχετε. κλείσε τη βάνα, γιατί ζυματάει πάρα πολύ, αυτό κάνουμε κι εμείς. Και πόση ώρα κάθεστε μετά μέσα? Όσο θες, άμα κάτσεις ένα δεκάλεπτο αρχίζει και υδρώνεις από το κεφάλι. Εμένα μου αρέσουν περισσότερο τα παγωμένα νερά. Επειδή ταξιδεύω και μένω στο βαν, τώρα ένα ζεστό μπάνιο μετά από τόσες μέρες καλά είναι. Θα αφήσεις όλη τη βρωμιά του σώματος εδώ τώρα. Λαμπίκος. Και αποτοξίνωση πρέπει να είναι αυτό. Το όνομά σας? Σαμπάνι. Σαμπάνεν. Και ο κύριος? Μάριος, ο Χάρηκα. Ακόμα ζυματάει. Να πάθω έγκαυμα. Ζυματάει σε λίγο. Έρχονται και από τη Βουλγαρία κόσμος και από την Ξάνθη ανεβαίνουν. Πάντως είναι η αματικά λουτρά που βρίσκεις και γιατριά. Εσείς έρχεστε χρόνια εδώ? Τα γνωρίζουμε, απλώς δεν ευκαιρούμε. Τώρα έτυχε να έρθουμε φέτος συνεχόμενα κάνα 2 φορές. Είναι εντυπωσιακό πάντως, επειδή εγώ γυρίζω με το αυτοκίνητο, οδηγούσα κάποια στιγμή και λέω στο πουθενά δεν θα βγω. Δεν υπήρχε ούτε όντως. άνθρωπος ούτε αυτοκίνητο. Και κατέληξε στον παράδεισο της περιοχής μας. Πραγματικά, νομίζω είναι το πιο εντυπωσιακό μέρος εδώ στα απομακροχώρια. Δεν ξέρω αν υπάρχει κάτι άλλο πιο εντυπωσιακό. Σιγά σιγά άρχισε να κάνει αυτό. Μπαίνω τώρα ή όχι? Όσο αντέχεις. Γιατί και εγώ με τόσο πολύ. Κάτσε να δούμε τι θερμοκρασία έχει. Μας πει το ρολόι. 43 βαθμούς. Κοίτα τώρα τι καλά, έτσι μία από τον και άμα κάνεις να ζυματιστείς θα είναι καλύτερα. Κοίτα το μικρόφωνο μόνο και... Το παγωμένο πιο εύκολα το αντέχω. Είχα να κάνω μπάνιο με ζεστό νερό αρκετές μέρες. Πραγματικά είναι ένα θαύμα της φύσης και αυτό. Θαύμα του Θεού για τον άνθρωπο. Τελικά έμεινα μόνος μου. Έφυγαν όλοι στη μέση του βουνού να απολαμβάνω καυτά νερά. 43 βαθμούς για την ακρίβεια έχουν. Και πριν βάλω λάστιχο με κρύο νερό να τρέχει μέσα, σίγουρα ήταν πιο πάνω. Αυτά τα μέρη πραγματικά μου θυμίζουν πως όταν ταξιδεύεις μπορεί να συναντήσεις οτιδήποτε στη μέση του πουθενά. Οτιδήποτε όμως. Και να εντυπωσιαστείς και να το χαρείς και πολλές φορές να κάνεις νέες γνωριμίες, άλλες φορές να το απολαύσεις μόνος σου. Εδώ όμως θα ήθελα να έρθω χειμώνα με χιόνια και να κάθομαι εδώ μέσα. Θα γίνει κάποια στιγμή. Όταν κάνω να βγω όμως, ζαλίζομαι. Χρειάζομαι λίγη ώρα να συνέλθω. Απολαυστικότατο το ζεστό μπάνιο, αλλά μετά από τόση ώρα μέσα που δεν ήθελα να βγω, μου έχει ανοίξει η όρεξη και μου είπε και ο άνθρωπος πριν ότι έχει καλό ψητό εδώ πέρα στο χωριό. Οπότε θα αλλάξω και θα πάω κατευθείαν εκεί. Εδώ δίπλα στο πάρκινγκ έχει και πολύ ωραίο μέρος, το οποίο έχει 2 τραπέζια με παγκάκια. Μου κάνει εντύπωση ότι το ένα έχει και σεμεδάκια, νομίζω έτσι λέγονται, βρύση αλλά και barbecue. Αν έρθει κάποια παρέα, εδώ μπορεί να βάλει φωτιά, να ψήσει, έχει δίπλα
δίπλα νερό, παγκάκια, τραπέζι, υπόστεγο αν βρέξει και λουτρά για να κάνει ζεστό μπάνιο. Τι άλλο να θες δηλαδή. Το μόνο που δεν έχει είναι λίγο σκιά. Και ενώ ήρθα στο βαν να ετοιμαστώ για να φύγω, ήρθε ένα σκύλος και έκατσε δίπλα. Δεν ξέρω τι συμβαίνει με τους σκύλους τις τελευταίες μέρες. Είναι ώρα να αλλάξω όμως. Έτοιμος λοιπόν να πάω για φαγητό. Πριν γυρίσω να δω αν είναι ανοιχτά για να φάω όμως, αφού έφτασα ως εδώ θα πάω και λίγο παρακάτω στο χωριό Μέδουσα, το οποίο είναι λίγα χιλιόμετρα από εδώ. Αυτά τα χωριά νομίζω, εδώ τα πιο απομακρυσμένα στα απομακροχώρια, είναι αυτά που μου άρεσαν και περισσότερο. Γιατί είναι έτσι ήσυχα, με κήπους, ωραία σπίτια περιποιημένα. Όχι πως τα άλλα δεν ήταν, αλλά στα άλλα δεν ήταν τόσο χωριό. Και αν κάτι μου άρεσε πολύ εδώ, είναι οι κήποι που έχουν. Πραγματικά τους ζήλεψα με την καλή έννοια. Κάποια στιγμή κι εγώ στη ζωή μου έτσι θέλω να είμαι. Με κήπο σε ένα ήσυχο χωριό. Γεια σου φίλε. Γεια σας παιδιά. Να έχω και ένα άλογο και να κάνω τις βόλτες μου στα βουνά. Τώρα όμως επιστρέφω προς τα πίσω να δω αν είναι ανοιχτά κάποιο μαγαζί εκεί να φάω. Νομίζω ένα είναι και αν έχει κάτι να φάω, γιατί αλλιώς δεν ξέρω τι θα κάνω. Το ερώτημα είναι, τώρα εδώ υπάρχει μαγαζί με φαγητό? Ας πάω να ρωτήσω να δω και βλέπουμε. Ωπα ρε, τι γίνεται με τα σκυλιά ρε παιδιά, τι γίνεται με τα σκυλιά? Μετά το μπάνιο, ό,τι καλύτερο μέσα στη φύση για φαγητό. Δεν γινόταν να μην κάτσω να φάω αφού είμαι εδώ. Αλλά το βλέπω και σαν στήριξη για αυτά τα μαγαζιά που κάποιες μέρες δεν έχουν καθόλου κόσμο σαν αυτές. Πήρα και έφαγα μία μερίδα κατσίκι, σούβλας και μία σαλάτα πολίτικη που είναι από τις αγαπημένες μου και αναψυκτικό και πλήρωσα 20 ευρώ. Πολύ τιμία και πολύ ποιοτικά. Μου άρεσε πάρα πολύ το φαγητό. Σκέφτηκα να ξεκινήσω να οδηγάω και να κατέβω να βρω κάπου αλλού να μείνω για να συνεχίσω αύριο τη διαδρομή μου προς Κομοτηνή, Αλεξανδρούπολη και προς την άκρη της Ελλάδας, αλλά μετά το καυτό μπάνιο και το καλό φαγητό, το τελευταίο πράγμα που θέλω είναι να κάθομαι να οδηγάω τώρα. Αν και μου αρέσει η οδήγηση, αυτή τη στιγμή δεν έχω όρεξη να οδηγήσω, έχω όρεξη να χαλαρώσω. Οπότε βρήκα ένα μέρος εδώ και θα μείνω εδώ λίγο πιο δίπλα από το μαγαζί που έφαγα. Μπορώ να πω πως άξιζε που ήρθα στα απομακροχώρια. Αυτά τα λουτρά ήταν ίσως το δώρο για το τέλος, μετά από το πέρασμα από όλα τα απομακροχώρια σχεδόν. Αύριο θα συνεχίσω το δρόμο μου. Εσύ κάνε subscribe και δες ένα από τα προηγούμενα επεισόδια. Ωραία φίλε, εδώ πέρα έχει κουνούπια. Έχω βάλει φιδάκι, αλλά ακόμα δεν έχει κάνει δουλειά.